τις λεπτομέρειες της αναθεωρημένης μελέτης ανάπλασης της κεντρικής πλατείας, αυτή τη φορά όμως με ένα δεύτερο επίκεντρο, τον κυκλικό κόμβο. Στο δικαστικό Μέγαρο παρουσίασαν σε διαδικτυακή συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου οι μελετητές Παύλος Βλαστός και Γεωργίνα Παπαγεωργίου αντίστοιχα. Ο κυκλικός κόμβος, οι παρεμβάσεις στο επίπεδο της πλατείας με την προβολή ενός συντριβανιού και νέες φυτεύσεις πρασίνου σε σχέση με το αρχικό σχέδιο, καθώς και η σύνδεση της πλατείας με το πάρκο Μπέγκα είναι οι βασικότερες αλλαγές στη μελέτη, που σε αντίθεση με ό,τι είχε αναφερθεί στο παρελθόν, αυτή τη φορά προκάλεσε σχεδόν αποκλειστικά θετικά σχόλια. Αυτό δεν σημαίνει πως δεν υπήρξαν ενστάσεις και οι βασικότεροι είναι ότι στη μελέτη που έχει υποβληθεί προς ένταξη δεν περιλαμβάνεται τελικά ο περιβάλλον χώρος του Διοικητηρίου της Περιφέρειας. Το τμήμα αυτό έχει κατασκευαστεί μέσω Ευρωπαϊκού Προγράμματος και η ανακατασκευή του πριν την συμπλήρωση της πενταετίας θα μπορούσε να οδηγήσει σε καταλογισμό χρημάτων. Τον ισχυρισμό αυτό αντέκρουσε η Τατιάνα Καλογιάννη, απευθύνοντας έκκληση προς τη Δημοτική Αρχή να συμπεριλάβει και αυτό το τμήμα, καθώς όπως είπε, η ρήτρα για την αλλαγή στο αντικείμενο του έργου λύγει το καλοκαίρι. Μετά και τις τοποθετήσεις της αντιπολίτευσης, η Δημοτική Αρχή αναγνώρισε την ανάγκη ανακατασκευής και του συγκεκριμένου τμήματος και θα το δρομολογήσει μετά την παρέλευση της πενταετίας είτε μέσω της ίδιας χρηματοδότησης είτε με συμπληρωματική, όπως ανέφερε ο Αντιδήμαρχος Γιώργος Αρλέτος. Το μεγάλο στοίχημα, όπως ανέφεραν οι μελετητές, ήταν και παραμένει η κεντρική πλατεία της πόλης να αποκτήσει ταυτότητα και αφετέρου η ταυτότητα αυτή να προσυδειάζει σε μια παλαιότερη εικόνα της πλατείας. Το σύνολο του χώρου, όπως τον ορίσαμε παραπάνω, πλακοστρώνεται με κυβόλυθο και η πλακόστρωση λειτουργεί ως ενιαίο χαλί χωρίς να δημιουργεί χαράξεις. Ανύψωση της στάθμης του δρόμου. Δεύτερον, ανύψωση της στάθμης του δρόμου. Το τμήμα του δρόμου μπροστά από το κτίριο της περιφέρειας ανυψώνεται και πλησιάζει στη στάθμη της υπόλοιπης πλατείας, ώστε να γίνεται αισθητό στους οδηγούς ότι βρίσκονται εντός της και όχι πως κυκλοφορούν σε μια λεωφόρο βαριάς κυκλοφορίας. Το ιδανικό για μας θα ήταν να υπάρχει ενιαία στάθμη, πράγμα που δεν είναι εφικτό. Τρίτον, τροποποίηση νησίδας και κρασπέδων. Η νησίδα κυκλοφορίας, όπως και τα κράσπεδα των πεζοδρομίων, διατηρείται αναγκαστικά για την απρόσκοπτη και ασφαλή χρήση της λεωφόρου από τους πεζούς χρήστες της πλατείας. Αφαιρούνται οι υπάρχοντες θάμνοι και επιστρώνεται με το ίδιο υλικό που χρησιμοποιείται στην υπόλοιπη έκταση. Τέταρτον, αφαίρεση δέντρων. Από τη δεντροστοιχεία μπροστά από το δημόσιο κτίριο αφαιρούνται δύο δέντρα που βρίσκονται μπροστά από την είσοδό του και αποτελούν χωρικό και οπτικό εμπόδιο στην ενοποίηση του χώρου. Πέμπτον, απαγόρευση στάθμευσης. Απαγορεύουμε τη στάση και τη στάθμευση και στις δύο πλευρές της λεωφόρου. Για την αποφυγή δημιουργίας κατάλληλων συνθήκων για διπλοπαρκάρισμα, μειώνουμε το πλάτος του οδοστρώματος. Φωτισμός. Έβδομον φωτισμός. Στόχος της φωτιστικής μελέτης είναι να κυριαρχεί στην πλατεία φωτισμός και όχι τα φωτιστικά σώματα που θα επιλεγούν, ώστε να είναι αόρατα και οι στήσεις στους οποίους αναρτώνται να είναι η ελάχιστη δυνατή. Ο χώρος αντιμετωπίζεται ως ενιαίος και φωτίζεται σε ολόκληρη την έκτασή του, ώστε να μην σχηματίζονται νεκρές αφώτιστες περιοχές και να αναιρεθεί η εικόνα αυτοκινητόδρομου της λεωφόρου. Επίσης, τοποθετείται επιδαπέδιος φωτιστικός κάναβος, ώστε να ενισχυθεί η αίσθηση της ενότητας του χώρου το βράδυ. Εκτός του βασικού φωτισμού, θα υπάρχει δυνατότητα φωτιστικών σεναρίων ανάλογα με την ώρα και τη συνθήκη. Η Δημοτική Αρχή περιορίστηκε να εκφράσει την ικανοποίησή της για τη μελέτη, με τον Δήμαρχο να τονίζει ότι οι μελετητές προσάρμοσαν πολλές από τις ενστάσεις της τεχνικής υπηρεσίας στην τελική τους πρόταση. Σε διαφορετικό επίπεδο κινήθηκε η παρέμβαση του Θωμά Μπέγκα, που επέκρινε τη Δημοτική Αρχή ότι επενδύει σε έναν προσχηματικό διάλογο. Με επιμέρους επισημάνσεις, όπως για την έλλειψη κυκλοφοριακής μελέτης, τοποθετήθηκε η Τατιάνα Καλογιάννη, ενώ Λάζαρος Νάτσης και Άρης Μπαρτζόκας δήλωσαν ικανοποιημένοι από το αισθητικό αποτέλεσμα της προτινόμενης παρέμβασης. Τους τελευταίους μήνες βρισκόμαστε σε συνεχή επαφή με τους μελετητές, τους οποίους κάναμε κοινωνούς ορισμένων διαφοροποιήσεων ή συμπληρώσεων ή όπως θέλετε πάρετε, που έχουν σχέση με τη μελέτη, ώστε να συμπεριλαμβάνονται ορισμένα νέα δεδομένα όπως ο κυκλικός κόμβος ή η σύνδεσή της με το πάρκο Μπέγκα που ανοίγει το δρόμο για την ενοποίηση των χώρων του κέντρου, ένα διαχρονικό όπως ξέρουμε έτοιμα σε αυτή την πόλη, και όλα αυτά θα αποτυπωθούν σε αυτά που θα μας παρουσιάσουν οι μελετητές. Το ελάχιστο που μπορούμε να πούμε σε σχέση με τη σημερινή πρωτοβουλία της Δημοτικής Αρχής να παρουσιάσει ουσιαστικά σε εισαγωγικά το σχέδιο, το νέο σχέδιο της ανάπλασης της κεντρικής πλατείας της πόλης,
αποτελεί προσβολή της νοημοσύνης του Δημοτικού Συμβουλίου και όποιου συμπολίτη παρακολουθεί αυτή τη συνεδρίαση. Ξαναπαρουσιάζουμε τη βραβευμένη μελέτη του αρχιτεκτονικού διαγωνισμού, τον οποίο διεξήγαγε η Δημοτική μας Αρχή. Καθυστερήσαμε πάρα πολύ για να υλοποιηθεί αυτό. Μιλάμε για μια πλατεία. Δεν είναι ούτε άλσος, ούτε πάρκο, όπως ήταν η πλατεία μας και τη θυμόμαστε όλοι οι Γιαννιώτες που μεγαλώσαμε εδώ, που γαλοχηθήκαμε εδώ, που παίξαμε σε αυτή την πλατεία. Πρέπει να παραμείνει η εικόνα αυτή ακριβώς που έδειξαν μελετητές του πριν και του σήμερα. Είναι παραπλήσια, δεν υπάρχει καμία απολύτως διαφορά. Και χαιρόμαστε ιδιαίτερα που έρχεται και το υδάτινο στοιχείο, το παλιό συντριβάνι, γιατί πραγματικά λυπούμαστε πολύ. Ήμασταν η μόνη πόλη της Ευρώπης που αντί να έχουμε το νερό, το υδάτινο στοιχείο, τα είχαμε μπαζώσει και είχε γίνει σκουπιδότοπος. Χαίρομαι που η ομάδα αυτή έφτασε τελικά σε ένα αίσιο τέλος με όλες τις προσπάθειες. Νομίζω ότι πέρασε από δύσκολες καταστάσεις και αισθάνθηκε άσχημα πολλές φορές, ας πούμε, και από τα επιθέσεις σε εισαγωγικά που δέχθηκε, αλλά και από τη δυσκολία του έργου να μην γίνει όπως πρέπει. Έδειξε υπομονή, έδειξε διάθεση να βελτιώσει τις προτάσεις της. Συνέδεσε, κατά τη γνώμη μου, όπως είχα πει την άλλη φορά, και την Όαση, έτσι ένα παραδοσιακό κτίριο που υπάρχει εκεί πέρα, το συνέδεσε με την πλατεία, με ό,τι άλλο μπορούσε να το συνδέσει. Ήθελα να δούμε ίσως και στο απότερο μέλλον αν θα γίνει κάποια πεζοδρόμηση από την κάθοδο αυτής της σκάλας μέχρι το τζαμί της Καλούτσιανης. Άμα θα αναπλαστεί αυτό το τζαμί και θα γίνει και η πλατεία, μπορεί να το σκεφτούμε καλύτερα έστω να γίνει κουγγίου ήπιας κυκλοφορίας. Προσυζήτηση, το είχε πει και ο κ. Γκόντας, νομίζω, παλιότερα.